Κάθε λεπτό ο ήλιος δουλεύει και εσείς κερδίζετε. Νέο πρόγραμμα χρηματοδότησης φωτοβολταϊκών συστημάτων Marfin σαν στο σπίτι σου. Από τη Marfin Εγνατία Bank. Αρχοντική γεύση από τα καλύτερά μας. Τρίτη σήμερα και είναι η σειρά του Μιχάλη να μαγειρέψει. Αυτοί οι γάβοι όλο μου δημιουργούν πρόβλημα. Κάτι ψήνεται στις γειτονιές της πόλης. Είναι μια αναμέτρηση γεμάτη γεύση και απρόοπτες εξελίξεις. Ω, κουτούλησα. Τώρα που το βλέπω, θυμίζει το Pac-Man. 5 άνθρωποι που δεν έχουν συναντηθεί ποτέ ξανά μοιράζονται το ίδιο τραπέζι για μία εβδομάδα. Η αγάπη που είναι. Έρχεται σε λίγο. Άρχισε μια μέρα. Ένα την τσούκο μας. Κάθε μέρα ένας ετοιμάζει δείπνο για τους υπόλοιπους. Σχεδιάζει ένα μενού 3 πιάτων, αποκαλύπτει μαγειρικά και άλλα μυστικά, στολίζει το τραπέζι με ό,τι βάλει στο μάτι, δοκιμάζει και δοκιμάζεται. Ο Τόμ Κρούζ δεν πιάνει μία μπροστά του. Αρμέγης. Το τυρόγαλο. Στο τέλος κάθε βραδιάς, οι καλεσμένοι βαθμολογούν τον οικοδεσπότη τους. Και στο τέλος της εβδομάδας, όποιος από τους 5 έχει το υψηλότερο σκορ, κερδίζει 1.500 ευρώ μετρητά. Όλοι μπορούν να συμμετέχουν, όλοι μπορούν να διασκεδάσουν και όλοι μπορούν να κερδίσουν. Δεν σου κάνω ανήθικη πρόταση, αλλά χδίσου. Όχι, και εγώ έχω φάει πάρα πολύ καλιά. Αυτή η εβδομάδα έχει χιλιόμετρα, νιάτα και πολύπλοκα μενού. Μια γλυκιά παντεσία, φτιαγμένη για όλους. Καλώς τον, Δευτέρα, την άγνωστη παρέα υποδέχτηκε η Ελένη. Το δείπνο γνωριμίας στέφτηκε με επιτυχία και ο βαθμολογικός πίνακας ανέβηκε από την πρώτη βραδιά στους 27 βαθμούς. Σήμερα φούρνο για 5 ανάβει ο Μιχάλης. Κάτι ψήνεται στα Βρυλίσια. Είναι το δεύτερο δείπνο της εβδομάδας και οικοδεσπότης σήμερα είναι ο Μιχάλης. Έχω σπουδάσει κομμωτική, ασχολούμαι με την μαγειρική, είμαι και οδηγός ταξί. Τώρα αυτά τα τρία πώς συνδέονται με μένα. Αν θέλεις να γράψεις σενάριο και δεν έχεις έμπνευση, μπες σε ένα ταξί. Το πιο παράξενο που έχω ακούσει από μια κυρία ήταν μπήκε μέσα στο ταξί, μου είπε να την πάω εκεί που ήθελε και σε κάποια φάση άρχισε να μου λέει ότι της κάνανε έκπτωση, λέει, στο φάρμακο. Από 600 ευρώ της το δώσαν 200 και φώναζε επειδή της κάνανε έκπτωση στο φάρμακο. Δηλαδή δεν μπορώ να το φανταστώ. Οι ώρες του επαγγέλματος του ταξί είναι, να το πω, βίαιες. Είναι το λιγότερο ένα 12ωρο. Γιατί αλλιώς δεν βγαίνει μεροκάμα του. Φαντάζομαι τον Μιχάλη ότι όταν θα οδηγάει ταξί θα είναι ένας ταξιτζής που θα είναι στην Αμερική, στην Αυστραλία, θα έχει τέρμα τη μουσική και όποια γυναίκα περνάει μπροστά θα την πειράζει. 12 και ώρες στο τιμόνι, ούτε προς νερού σου δεν προλαβαίνεις να πας. Σκέψου να έχεις καλεσμένους. Καλημέρα, Σύνταγμα. Δεν μπορώ, έχω να πάω να μαγειρέψω. Κλειστών λόγω ψησίματος. Ο Μιχάλης πάρκαρε το μαγαζί και μπήκε γραμμή στο σπίτι. Αυτός εδώ είναι ο χώρος του σαλονιού μου. Συνήθως υπάρχει ένας καναπές και ένα τραπεζάκι, τα οποία όποτε καλό κόσμο για φαγητό, όπως και σήμερα, βγάζω τον καναπέ και το τραπεζάκι και το μετατρέπω σε τραπεζαρία. Μανούρα! Αυτό εδώ είναι το δωράκι που μου έκανε χθες η Ελένη. Το έβαλα για να την ευχαριστήσω σήμερα. Η διακόσμηση του σπιτιού του Μιχάλη πιστεύω ότι θα είναι σε ένα στυλ εργένικο, με βάση το άσπρο. Θα είναι ένα μεσαίο σπίτι και ότι θα έχει χαρακτηριστικά από την αγαπημένη του ομάδα. Αυτή εδώ είναι η αγαπημένη μου γωνία, η τηλεόρασή μου, τα παιχνίδια μου, το λάβαρο του Παναθηναϊκού, Όλε. το κουκλάκι από μια σχέση που είχα και αυτό εδώ είναι το αγαπημένο μου ενιδρίο. Τα ψαράκια μου. Hello! Έχουμε τα σκαλάρια τα οποία είναι φανταστικό ψάρι. Σκαλάρι, όμορφο. Τα υπόλοιπα δεν θα σας τα πω γιατί είναι κοινά ψάρια, είναι χρυσόψαρα κλπ. Ο Μιχάλης είναι διασκεδαστικός άνθρωπος, μπορείς να κάνεις άνετα παρέα μαζί του και γενικώς όση ώρα ήμασταν μαζί περνούσαμε ευχάριστα. Ο Μιχάλης, όπως το γνώρισα χθες, ήταν πολύ χαβαλές, πολύ ωραίος τύπος, περάσαμε καλά, λέγαμε ο ένας τον άλλον για χαβαλέ, πολύ καλά. Αυτή δεν είναι η κουζίνα μου, μ' αρέσει να μαγειρεύω, αν και είμαι εργένης, μαγειρεύω συχνά. Μ' αρέσει να πειραματίζομαι με τα φαγητά, όπως θα κάνω και σήμερα με τα 4 παιδιά που θα έρθουν να τους κάνω το τραπέζι. Πάω να πάρω τα φρούτα μου και επιστρέφω. Ταξιτζής άλλο φρούτο ο Μιχάλης. Με τις μαγειρικές του, τις κομμωτικές του, το ενιδρίο του. Ένας υποψήφιος υπότης της ασφάλτου και της τραπέζης. Απόψε θα διανύσει χιλιόμετρα και χιλιόμετρα στην κουζίνα, προκειμένου να αποδείξει ότι το χρήσμα της υποσύνης του αξίζει. Θα έχει στο πλευρό του ένα μάγο Μέρλιν να τον βοηθήσει. Hello! Καλημέρα σας. Καλημέρα. Ήθελα ένα ανανά, ναι, και ένα τσαμπί μπανάνες. Οκ. Ένα ανανά και ένα τσαμπί μπανάνες. Εξωτικές επιλογές. Θέλετε Να σας κάτι άλλο? πληρώσω κιόλας.
Μισό λεπτό να τα ζητήσουμε. Ναι. Από άγχος καλά πάμε. Ο Μιχάλης νομίζω ότι θα έχει γνώση κουζίνας. Όχι όμως περίπλοκη. Κάτι γρήγορο, αλλά και καλό. Από την κουζίνα του Μιχάλη θα ήθελα να δοκιμάσω ίσως ένα είδος κρεατικού σε μια παραλλαγή που θα κάνει ο ίδιος. Λοιπόν, Είναι 5 ευρώ παρακαλώ. Ορίστε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ και εγώ. Καλή σας μέρα. Γεια σας. αντιός! Ώρα για υγιεινό περπάτημα. Καθώς το ταξί προορίζεται για επαγγελματικές αποστολές, ο Μιχάλης Πεζό 2 κατηφορίζει τα σκαλιά και ανηφορίζει για τις μαγειρικές. Έτοιμος ο οικοδεσπότης, Μιχάλη! Ήρθε η ώρα μου να μαγειρέψω. Έβαλα και κάτι πιο άνετο για να μην είμαι το πουκαμισάκι. Αυτή εδώ είναι η γυναίκα της ζωής μου. Ποια είναι? Δεν την έχω βρει ακόμα. Μόλις τη βρω. Πιστεύω θα είμαι καλά. Ωραία μάτια έχει. Ξεκινάμε με το κυρίως πιάτο. Ο Μιχάλης, ένας multitαξιτζής γεμάτος ευγένεια, θέλει να φτιάξει κιμά με σομπρέρο. Λατινοαμερικάνικη κουζίνα προτείνει ο οικοδεσπότης της Τρίτης στο κυρίως πιάτο. Πιθανότατα με τορτίγια, φασόλια και τσίλι, τρία από τα πιο χαρακτηριστικά προϊόντα του μεξικάνικου τσελεμεντέ. Οι καλεσμένοι έχουν ιδέα από την κουζίνα που αγαπούν στη Τιχουάνα? Κυρίως πιάτο, κιμάς με σομπρέρο. Τώρα να δω κάνα κιμά με κάνα καπέλο μεξικάνικο. Όχι, πιστεύω ότι θα είναι με βάση το μεξικάνικο. Το κρεμμυδάκι θα το βάλουμε στο blender. Για περιποίηση όχι πια δάκρυα. Να το ψιλοκόψω. Οκ. Μέξικο. Τάκος. Γεμιστό με κιμά και λιωμένο τυρί τσένταρ. Ίσως. Το τελειωμένο δεν το ξέρουμε, διότι ο Μιχάλης είναι ακόμα στην αρχή. Δεν έχω ιδέα από μεξικάνικη κουζίνα. Ίσως να είναι κιμάς με κάποια πίτα μαζί. Ο Μιχάλης έλειωσε το κρεμμύδι που τώρα αχνίζει. Να βάλω και το νερό μου για το ρύζι. Το ρύζι